Love. Love. Game point. Yeah! 40-15. That's a fast one. Game point. Out! Ηλίθεια! Έξω ήτανε! Αφήξε συννεφάκια από πάνω. Το τραγούδαγα. Έλα ρε Λίδια γαμώ, το πού πας εκεί πέρα, σάρει κιόλας. Και όμως αντίπαλες εσύ μου κοπελιά. Πάντα Μάρο. Μα εγώ ρε. Ρε Λουίζα γαμώ, δεν φωνές, δεν ήσυχος. Έτσι πες το επαγγελματίες μου, ναι ρε αγκάτσι. Εσύ και Παρβατής. Η Κουρνίκοβα. Η Κουρνίκοβα. Είναι το Κουρνίκοβα. 15-40. Match point.